σας! Καλώς ήρθατε στο δεύτερο βίντεο του συγκεκριμένου καναλιού, όπου είμαστε εδώ για να αναλύσουμε φυσικά τα τραγούδια του δεύτερου ημιτελικού της Eurovision 2026. Πριν από όλα αυτά, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και για τις προβολές και για τα like που έχετε κάνει και για τις εγγραφές στο κανάλι, ειλικρινά μέσα από την καρδιά μου. Είναι ένα πολύ καινούριο εγχείρημα για μένα. Μου αρέσει ήδη πάρα πολύ το YouTube. Εύχομαι να σας αρέσει και εσάς. Θα μου δώσετε και περιθώρια βελτίωσης, γιατί πραγματικά είναι το δεύτερο βίντεο αυτό. Οπότε φύγαμε να ξεκινήσουμε με την ανάλυση του δεύτερου ημιτελικού της Eurovision. Πρώτα λοιπόν θα εμφανιστεί η Βουλγαρία. Τάρα και Μπαγκαράγκα λοιπόν, ένα μπάγκερ τραγούδι, ομολογουμένως. Μου αρέσει πάρα πολύ, το βρίσκω πάρα πολύ κάτσι. Ενδεχομένως είναι λίγο αναλαμβανόμενο κάποιες φορές το ρεφρέν, αλλά είναι από τα πολύ αγαπημένα μου φέτος και θεωρώ ότι αξίζει να βρίσκεται κοντά στη δεκάδα. Αν όχι εντός δεκάδας, μέχρι 12η θέση. Δεν το βλέπω με τίποτα πιο κάτω. Αζερμπαϊτζάν, Just Go και Jiva. Τι να πω για αυτό το τραγούδι. Νομίζω ότι το Αζερμπαϊτζάν μας αποδεικνύει με κάθε πιθανό τρόπο τα τελευταία χρόνια ότι δεν θέλει καθόλου τη Eurovision. Είναι μια μπαλάντα βαρετούτσικη. Βέβαια, μπορώ να πω ότι έχει ένα κολλητικό ρεφρέν με αυτό το Just Go, Just Go, Just Go. OK. Αλλά δεν είναι μωρέ κάτι αξιόλογο. Δεν είναι μια μπαλάντα η οποία θα ξεχαστεί. Δεν είναι κάτι που σου μένει, δεν είναι πολύ δυναμική. Νομίζω ότι το πιο ιδιαίτερο σημείο του τραγούδι είναι απλά το τελευταίο, το οποίο τραγουδάει στα αζερμπαϊτζανέζικα. Όχι, στα αζερικά πιθανά. Τρίτη εμφανίζεται η αγαπημένη μου Ρουμανία, Αλεξάνδρα Καπιτανέσκου και Τσόκμη. Ένα τραγούδι που όταν το πρώτο άκουσα δεν άρεσε σε κανέναν. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, είναι από τα τραγούδια που ακούω γιατί μου αρέσει η ροκ αυτή η μουσική. Έχει φωνάρα, ειδικά το σημείο το αγαπώ, το λατρεύω. Το beat, ο ρυθμός, μου αρέσει πάρα πολύ, είναι τρομερή καλλιτέχνηδα, θα τα σπάσει πάνω στη σκηνή και θεωρώ ότι θα είναι δεκάδα εύκολα. Λουξεμβούργο, Εύα Μαρία και Mother Nature, από τα πρώτα τραγούδια που κυκλοφόρησαν. Έφαγε πολύ hate και κράξιμο γιατί έμοιαζε με ένα συγκεκριμένο τραγούδι μιας άλλης καλλιτέχνηδος, όχι από τη Eurovision. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα συμπαθητικό τραγούδι. Εγώ όταν το πρώτο άκουσα, μπορώ να σας πω ότι το θεώρησα πάρα πολύ μέτριο, έως οριακά διάφορο και κακό. Παρ' όλα αυτά, από το σύνολο του διαγωνισμού, θεωρώ ότι μου αρέσει. Θα το έβαζα δηλαδή στα τραγούδια ότι μπορεί να ακούσω και μια φορά στο τόσο. Πέμπτη εμφανίζεται η Τσεχία με το Crossroads. Είναι από τις ωραίες μπαλάντες της φετινής Eurovision. Είναι πάρα πολύ δυναμική. Έχει κάποια πολύ μικρά σημεία τα οποία είναι epic. Μένει να δούμε τι θα κάνουν πάνω στη σκηνή. Το άκουγα που λέτε σήμερα κιόλας. Το πρωί το άκουγα καθώς έκανα δουλειές εδώ στο σπίτι. Το οποίο σας το δείχνω σήμερα και με ένα διαφορετικό πλάνο και οπτική. Ίσως κάνουμε και ένα room tour κάποια στιγμή. Θα το δούμε. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να δείτε κάτι τέτοιο. Το οποίο παιδιά το άκουγα και όσο το άκουγα έλεγα ότι αν πάνω στη σκηνή κάνουν κάτι θεαματικό, μπορεί τελικά αυτό το τραγούδι από το μέτριο να γίνει και πάρα πολύ ωραίο. Οπότε κάπως κρατάω μικρό καλάθι για την Τσεχία, αλλά νομίζω ότι μπορεί να τα πάει και πολύ καλά. Είναι ή του ύψους ή του βάθους η φάση. Στα ενδιάμεσα εμφανιστεί και η Γαλλία με τη Μονρό και το Ριγκάρντε. Είναι πραγματικά ταλεντάκι. Αυτό το παιδί με αυτή τη συγκλονιστική φωνή, γιατί είναι 17 μόλις χρονών, είναι πραγματικά καταπληκτικό και μοναδικό. Παρ' όλα αυτά, ναι, δεν θέλω με τίποτα καθόλου όπερα να κερδίσει ξανά φέτος. Έχω κάπως κουραστεί και βαρεθεί. Είναι ένα ωραίο τραγουδάκι, αλλά από τη στιγμή που δεν κέρδισε το Βουαλά το 2021, καλά βέβαια μάνη σκηνή ήθελα τότε, αλλά και ο Σλιμάν το 2024, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να κερδίσει φέτος η Γαλλία. Επίσης δεν το ακούω και καθόλου, μπορώ να σας πω. Είχα ενθουσιαστεί όταν πρώτο βγήκε, αλλά έκτοτε δεν το έχω ξανακούσει. Έκτη Αρμενία με το Παλώμα Ρούμπα. Ένα τραγούδι που παιδιά πείτε με τρελή, αλλά εγώ θεωρώ ότι μοιάζει πάρα πολύ με το Φέρτο. Στο στυλ, στο vibe, στην τρέλα. Σαφώς το Φέρτο είναι πολύ καλύτερο, αλλά έχει μια κοινή καταγωγή. Είναι ωραίο, είναι χορευτικό, έχει πάρα πολύ ωραίο ξεσηκωτικό ρεφρέν. Ο καλλιτέχνης πραγματικά τα σπάει πάνω στη σκηνή, τα δίνει όλα. Οπότε, μάλλον η σκηνική του παρουσία θα μας εντυπωσιάσει. Φυσικά σε συνδυασμό, άμα το πει και άρτια στο live. Αλλά είναι από τα αγαπημένα μου τραγούδια και είναι από τα τραγούδια που ακούω και πάρα πολύ συχνά. Στη θέση 7 η Ελβετία. Βερόνικα Φουσάρο και άλλοι. Μπορώ να σας πω ότι όταν πρώτο κυκλοφόρησε μπορεί να μην το άκουσα και καν ολόκληρο, να βαρέθηκα. Αλλά γιατί κάπως έχει κάνει κάποιο grow σε μένα αυτό το τραγούδι, δεν ξέρω. Μου θυμίζει λίγο κάτι από ταινία, το ακούω και ταξιδεύω. Δεν μου πάει καθόλου το μυαλό στη Eurovision όταν το ακούω, αλλά μου αρέσει σαν τραγούδι. Έχει πολύ ωραία φωνή, αλλά θεωρώ ότι κατά πάσα πιθανότητα δεν θα περάσει η Ελβετία φέτος. Γιατί δεν αρέσει στον περισσότερο κόσμο, έτσι έχω αντιληφθεί και έχω αφουγκραστεί την κατάσταση. Παρ' όλα αυτά, εμένα θα ήταν στα mid κάπως τραγούδια μου. Στην 8η θέση εμφανίζεται η Κύπρος. Αντιγόνη και Τζάλα, ένα από τα πιο αγαπημένα τραγούδια που έχει στείλει η Κύπρος για εμένα. Το λατρεύω, τι να πω, για το ρεφρέν, για το ρυθμό, όλες αυτές τις παραδοσιακές αναφορές που έχει μέσα το τραγούδι. Μ' αρέσουν τα πάντα, μ' αρέσει η Αντιγόνη. Μετά μπορώ να σας πω ότι μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι στη δεύτερη θέση από το top 35 μου, οπότε μπορεί να καταλάβετε σε πόσο εκτίμηση το έχω. Πραγματικά μ' αρέσει πάρα πολύ, εύχομαι να τα πάει πάρα πολύ καλά. Θέλω Ελλάδα και Κύπρο στη δεκάδα.
Fingers crossed, πρέπει να μπούμε και οι δύο χώρες μέσα στη δεκάδα επιτέλους. Η διοργανώτρια χώρα με την Αυστρία θα εμφανιστεί στη συνέχεια και ο κόσμο πραγματικά θα κάνει μία αίσθηση. Το ρεφρενάκι και σε αυτό το τραγούδι μπορώ να σας πω, παιδιά, ότι μου αρέσει. Αλλά σίγουρα δεν είναι από τα πολύ αγαπημένα μου τραγούδια και νομίζω ότι θα είναι και χαμηλά στην κατάταξη. Στην ένατη θέση η Λετωνία με την Άντβαρα. Πάρα πολύ ωραία φωνή, συγκλονιστική φωνή. Αλλά μέχρι εκεί το τραγούδι είναι αδιάφορο για εμένα. Δεν το έχω ακούσει σχεδόν ποτέ πέρα από μία-δύο φορές και γενικά δεν θα το ξανακούσω, μάλλον πέρα από το live. Δανία τώρα στη 10η θέση. Ένα τρομερό hype έχει πάρει αυτό το τραγούδι. Δεν μπορώ να πω όνομα και καλλιτέχνη, συγχωρέστε με, δυσκολεύομαι πάρα πολύ. Δεν μου αρέσει ιδιαίτερα το συγκεκριμένο τραγούδι. Καταλαβαίνω ότι είναι πάρα πολύ ωραία η φωνή του. Καταλαβαίνω ότι έχει ένα πολύ ωραίο ρυθμό. Το τραγούδι αυτό εμένα με έχει κερδίσει από τη μέση και μετά. Άρα, αν στο πρώτο μισό είμαι αδιάφορη, το δεύτερο μισό δεν μπορεί να κάνει και θαύματα. Θεωρώ ότι η δεύτερη θέση των στοιχημάτων που έχει μέχρι πρότινος είναι υπερβολική, ξεκάθαρα. Θεωρώ ότι πολύ πιθανόν να φλοπάρει τελείως η Δανία φέτος. Κατά πάσα πιθανότητα θα σωθεί από τις επιτροπές. Όπως είχε γίνει και με την Αυστρία, αν θυμάστε το 2018, πάλι ένα αντίστοιχο φλόπ είχε πάθει από το κοινό, είχε ψηφιστεί πρώτος στις επιτροπές και είχε πατώσει οριακά στο κοινό, οπότε δεν. Ενδέκατη η Αυστραλία, Delta και Eclipse. Εντάξει, φωνάρα, καλλιτεχνάρα, υπέροχη, αλλά μέχρι εκεί και αυτή. Δηλαδή το τραγούδι είναι παλιακό για εμένα, για τα ακούσματά μου. Θα το ακούσω ευχάριστα, αλλά δεν θα το επιλέξω για να το ακούσω καθόλου. Έχει πάρα πολύ φαν στο συγκεκριμένο τραγούδι. Το βλέπω και στα σχόλια στο TikTok ότι το αγαπάτε πάρα πολύ μερικοί από εσάς. Εγώ δεν έχω καθόλου ταυτιστεί, δεν έχω πιάσει το hype. Το μόνο που μπορώ να παραδεχτώ είναι η τεράστια αγάπη που θα δείξουν οι επιτροπές προς τη συγκεκριμένη φωνή και ομολογώ ότι το αξίζει. Στο 12 η Ουκρανία. Εντάξει, ούτε και αυτή είναι αγαπημένη μου συμμετοχή από την Ουκρανία, όπως και πέρυσι. Καλά, φέτος είναι καλύτερη από πέρυσι, κατά τη γνώμη μου. Έχει πάρα πολύ ωραία φωνή, καταλαβαίνω όλο το συναίσθημα που θέλουν να περάσουν, το σέβομαι. Απλά δεν με έχει κερδίσει καθόλου το συγκεκριμένο τραγούδι. Ήταν πολύ πιο χαμηλά στο top μου, τώρα το έχω ανεβάσει πιο πολύ γιατί το έχω ακούσει αρκετά στο TikTok, μου το πετάει, οπότε καταλαβαίνω ότι κάτι θα μου κάνει στην πορεία ενδεχομένως. Οπότε και αυτό το τραγούδι θα ήταν κάπου στα μέτρια τραγούδια για εμένα. Ηνωμένο Βασίλειο, Eins, zwei, drei, γερμανικά και Ηνωμένο Βασίλειο τα έχουμε κάνει κουλοβάχατα φέτος με τη Eurovision. Τέλος πάντων, δεν μου αρέσει το τραγούδι αυτό. Εντάξει, είναι ευχάριστο, αλλά είναι Ηνωμένο Βασίλειο. Δηλαδή δεν μου κάνει κάτι διαφορετικό. Δηλαδή δεν μου κάνει 2022, ας πούμε. Τέτοιο vibe, σύγχρονο. Μου κάνει και αυτό κάπως childish, κάπως λίγο. Όχι, δεν μπορώ να ταυτιστώ και με αυτό το τραγούδι, δεν μου αρέσει. Οπότε ναι, νομίζω δεν θα τα πάει και καλά στη συνολική κατάταξη και το Ηνωμένο Βασίλειο για ακόμη μια χρονιά. 13η, παιδιά, η Αλβανία, η οποία πόσο μου αρέσει ο Άλης φέτος. Πραγματικά μία από τις πιο ωραίες μπαλάντες, δυναμική μπαλάντα. Στη γλώσσα τους, τι άλλο να ζητήσει κανείς, αγαπώ αυτό το είδος τα τραγούδια. Η Αλβανία ούτως ή άλλως είναι πραγματικά η δήμον στις μπαλάντες. Μ' αρέσουν πάρα πολύ οι μπαλάντες που είναι δυναμικές και λίγο έτσι κάπως θυμίζουν κάτι από παλιά εποχή. Είναι ένα τραγούδι οριακά ταινία στο συγκεκριμένο. Μ' αρέσει πάρα πολύ, θα τα πάει εξαιρετικά η Αλβανία και νομίζω ότι θα είναι κοντά στη δεκάδα, αν όχι μέσα. Αυτό είναι ένα εμβόλυμο πλάνο από την επόμενη μέρα, καθώς το κλιπάκι για το οποίο σας μιλάω για τη Μάλτα σβήστηκε. Στην Νορβηγία, στη 15η θέση, θα ξαναεπιστρέψουμε στο προηγούμενο background. Τέλος πάντων, με καινούργια φώτα και καινούργια οπτική, θα το παραβλέψουμε. Τόσο για την Μπέλα και τον Aidan που εμφανίζονται στη 14η θέση, έχω να πω πως είναι ένα πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Μπορεί να μην το εκτίμησα στον εθνικό τελικό, μπορεί να μου φάνηκε κάπως βαρετούτσικη σαν επιλογή, αλλά τελικά μου αρέσει πάρα πολύ το κομμάτι και ο Aidan σαν καλλιτέχνης και θεωρώ πως είναι τις μπαλάντες που θα ξεχωρίσουν. Δηλαδή, μαζί με την Αλβανία, είναι δύο πολύ ωραία κομμάτια που πραγματικά τους αξίζει να αναγνωριστούν. Και κλείνουμε με τη 15η θέση, την Νορβηγία, ένα fan rock pop τραγούδι. Ναι, ο Jonas Love και το Ya είναι πραγματικά ένα τραγούδι το οποίο θα το ακούσω ευχάριστα όποτε το ακούσω. Δεν θα το επιλέξω και αυτό να το ακούσω. Παρ' όλα αυτά είναι ωραίος καλλιτέχνης. Έχει αυτό που λέμε χάρισμα. Δηλαδή σε κερδίζει όταν θα παρακολουθήσεις το performance του. Το τραγούδι όμως είναι κάπως μέτριο. Ενώ μου αρέσουν αυτού του είδους τα τραγούδια, ούτε αυτό με έχει κάνει έτσι κάτι το κλικ να πω wow. Οπότε αυτά είναι τα 15 τραγούδια του δεύτερου ημιτελικού. Έκλεισε η μπαταρία από την κάμερα, οπότε γι' αυτό το λόγο μπορεί να έχει αλλάξει λίγο το πλάνο. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια τι σας άρεσε περισσότερο από το συγκεκριμένο ημιτελικό, ποιο είναι τα αγαπημένα σας τραγούδια, αν το θεωρείτε δυνατό ή όχι. Και γενικά περιμένω να τα συζητήσουμε όλα αυτά στα σχόλια εδώ στο YouTube. Και μείνετε συντονισμένοι γιατί στο επόμενο βίντεο θα σας έχω το prediction μου από τον πρώτο ημιτελικό και από το δεύτερο ημιτελικό. Οπότε μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια σας!